Ποιος ήθελα σας ένα, ο Μπόμπς Φουγκαράκης. Λοιπόν, σήμερα έχει ξαναβγάλει event στο Stumble Guys με τον Μπόμπς Φουγκαράκη, όπως το προηγούμενο βιντεάκι που ανεβάσαμε. Και τώρα θα παίξουμε κανονικό Μπόμπς Φουγκαράκη. Ναι. Τι γίνεται? Τέλος πάντων, κάτι έγινε. Δεν ξέρω τι έγινε. Λοιπόν, πάμε να παίξουμε ένα καινούριο παιχνίδι. Ωραία, να το. Είναι από αυτά τα idle και θέλει πάρα πολύ δουλειά. Εμένα μ' άρεσε και είπα να το κατεβάσω. Όταν το τερματίσουμε θα το σβήσουμε όπως πάντα. Πάμε να παίξουμε. Κάνει αρκετή ώρα για να ανοίξει, είναι η αλήθεια. Άνοιξε. Α, επιτέλους. Έχω κάνει κάποια πρόοδο. Ωραία. Και εδώ είναι να κάνεις update και update. Ωραία. Level 30. Ωραία. Κι άλλο. Δεν έχουμε spin. Κάνουμε και αυτό. Θα φάμε όλο μας το cash, αλλά δεν πειράζει. Έχουμε daily bonus. 45 super cash. Not now. New shaft. Yes. Ωραία. Πάμε εδώ. Hire manager. Hire. Assign. Δεν έβαλα αυτόν. Τέλος πάντων. Update ξανά. Εδώ τι έχει? Income boost. Α, κατάλαβα τι είναι. Εδώ έχει χάρτες. What? Είναι τεράστιο. Και εγώ είμαι μόνο σε αυτό. Ωραία. Έχουμε κάνει ένα update. Όχι, δεν έχουμε. Easter season. Και αυτά πώς τα κερδίζουμε? Lock by playing event mine. Event badges. Ναι. Πάμε στο ορυχείο μας, τι να κάνουμε? Ακριβό και εδώ.
Ωραία. Τι είναι αυτό? Εντάξει. Πάμε καινούριο shaft. Ναι, τι είναι αυτό? Ωραία. Συνεχίζουμε. Πάμε. Give up. Go to event. Έχουμε event. Ωραία. Ωραία. Έχουμε boost. Κάνουμε update. Ναι. Καλά, αυτό ήταν το βιντεάκι. Ελπίζω να σας άρεσε. Χαιρετώ.